μερικών ανθρώπων που παρομοιάζουν ορισμένους συνανθρώπους μας με διάφορα είδη ζώων. Σας διαβάζω λοιπόν τη μηνυτήρια αναφορά των ζώων. Σεβαστό και αξιότιμο δικαστήριο, τα παρακάτω υπογράφονται ζώα. Παρακαλούμε να ασκήσετε ποινική δίωξη εις βάρος ορισμένων ανθρώπων, οι οποίοι κατά παράβαση του κώδικα περί σεβασμού των ζώων, άρθρο 24, σχετικό με τη συκοφαντική δυσφήμιση του ζωικού βασιλείου, χρησιμοποίησαν επανειλημμένα και χωρίς περιορισμούς τα ονόματά μας για να μας συκοφαντήσουν ή να υβρίσουν άλλους συνανθρώπους. Επειδή είναι αδύνατο να παρευρεθούμε εμείς στο σεβαστό δικαστήριο, ορίζουμε για συνήγορό μας την κυρία Τζόη Λεονταρίδη, που πιστεύουμε ότι θα μας εκπροσωπήσει επάξια. Ακούσατε λοιπόν με λίγα λόγια το θέμα και το κατηγορητήριο. Η κυρία Τζόη Λεονταρίδη δεν ήρθε ακόμα? Μάλιστα κυρία Πρόεδρε, έφτασα. Καθυστέρησε μια πελάτησα, η Καρακάξα. Ξέρετε, επέμενα ότι πρέπει να δικαστεί και δική της υπόθεση. Μετά την πολυλογία. Δεν βλέπω εδώ ένταση της Καρακάξας. Ακριβώς, αυτό της είπα κι εγώ, ότι είναι ευπρόθεσμη. Έπρεπε να είχε κάνει την αίτηση από την περασμένη εβδομάδα. Ωραία. Τότε να ξεκινήσουμε, γιατί έχουμε και πολλή δουλειά και πρέπει να βιαστούμε για να προλάβουμε. Αρχίζουμε λοιπόν με την υπόθεση της κυρίας Χελώνας. Να προσέξει ο κατηγορούμενος Τάσος Χελώνης. Τάσος Χελώνης, παρόν! Πλησίασε κατηγορούμενε. Ορκίζομαι να πω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Στάσε εκεί και πες μας. Κατηγορείσαι ότι στις 14 Μαΐου του 1993 αποκάλυψες ένα συνάνθρωπό σου Χελώνα. Και ακόμα η κατηγορία αναφέρει ότι η διάθεσή σου ήταν υβριστική. Δηλαδή, αποκαλώντας τον Χελώνα, ήθελες να το βρίσεις. Τι έχεις να πεις για όλα αυτά? Κύριε Πρόεδρε, εγώ οδηγούσα το αυτοκίνητό μου, το οποίο είναι πολύ δυνατό αμάξι. Δηλαδή 300 άλογα. Πήγαινα εγώ στη Λαμία και ήμουν βιαστικός. Και ξαφνικά τσουπ μπροστά μου χελωνάκια. Ησυχία, σε παρακαλώ. Όσο συνεχίζεις και εδώ, το ίδιο βιολί βλέπω. Μα κύριε Πρόεδρε, εμένα το αμάξι μου ήθελε να τρέξει και αυτός πήγε σαν. Λέει ότι στις 10 Αυγούστου του 1994 τσακώθηκες με έναν συνάδελφό σου και τον αποκάλυψες γαϊδούρη. Θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να τον κατηγορήσεις σαν άνθρωπο που δεν σέβεται και δεν εκτιμά τίποτα. Επόμενο ήταν το γαϊδούρι να καταφύγει στη δικαιοσύνη. Εσύ τι απολογηθείς για όλα αυτά? Κυρία Πρόεδρε, ακούστε, όλη η δουλειά στο γραφείο περνάει από τα χέρια μου. Ο συνάδελφος μου ή θα κάθεται, ή τη ροπίτα θα τρώει, ή στην τουαλέτα θα είναι, ούτε εγώ δεν ξέρω τι θα κάνει. Σκέτος. Μην το πεις. Αν έτσι το πλάσμα θέλω να πω. Ευτυχώς, το προλάβαμε. Ο κύριος συνήγορος του Γαϊδάρου, παρακαλώ. Κατηγορούμενε, έχετε ταξιδέψει ποτέ στην επαρχία? Αρκετές φορές. Και θα έχετε δει ασφαλώς τα καημένα τα γαϊδουράκια φορτωμένα με ένα σωρό πράγματα να τα κουβαλούν σε μεγάλες αποστάσεις χωρίς να διαμαρτύρονται και χωρίς να βαριχομούν. Έχω δει. Είδατε ποτέ κανένα γαϊδούρι ενώ βλέπει τα άλλα γαϊδούρια φορτωμένα εκείνον να αρνείται να προδοθεί? Όχι. Παρ' όλα αυτά, το συνάδελφό σας που δεν ενδιαφέρεται να μοιραστεί μαζί σας τη δουλειά του γραφείου τον αποκαλέσατε γαϊδούρι. Μα αφού... Τίποτα άλλο κυρία Πρόεδρε, ευχαριστώ. Ωραία. Το λόγο έχει ο κύριος Εισαγγελέας. Καμία σχέση δεν βλέπω να έχει ο άνθρωπος ανέφικτος για το μισθούς με ένα εργατικό και κοινότητα του Γαϊδούρη. Θεωρώ εντελώς άστοχο το χαρακτηρισμό που χρησιμοποίησε ο κατηγορούμενος και την προτείνω στην αστυνομική καταδίκη. Ωραία. Το δικαστήριο επιβάλλει στο Φίβο Καραγαϊδούρη και στους όσους άλλους ξεστομίζουν τέτοιες πράξεις στην αναγκαστική χρησιμοποίηση. Μας κάνει ένα πολύ κυρία Πρόεδρε. Συμφωνίες. Αυτό έχουμε σκάψει σήμερα. Λοιπόν, ορκίζομαι να πω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Μην ασκήσετε κυρία Πρόεδρε, σας πιστεύω. Ησυχία. Κατηγορούμενοι, πρόσεξε καλά γιατί εδώ είναι δικαστήριο. Εδώ γιατί να μην ζητήσεις στο κομμωτήριο, για να σας πούμε στο δικαστήριο καλεσμένοι. Πώς σας φαίνομαι? Κυρία μου, εδώ δεν είναι πασαρέλα. Προσέξτε καλά, γιατί θα σας τιμωρήσω για απρεπή συμπεριφορά. Ορκιστείτε. Ορκίζομαι να θέσω τον άντρα. Ησυχία.
άλλη μια τέτοια να μου στήσει και το πάρω ερωτική. Προσέξτε με καλά, σας παρακαλώ. Τώρα τι κάνεις, προσέχω, μια χαρά είσαι, κούκλα, σωστή. Θα τη δίνω αυτή τη μέρα, δεν θα μου γλιτώσει. Κυρία μου, σας παρακαλώ. Ευχαρίστω. Τι ευχαρίστως. Ας θα με παρακαλείτε κατά θέλετε. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε γιατί αποκαλέσατε τη συγκάτοικο της πολυκατοικίας σας που μένει από πάνω διαμέρισμα Σουπιά στις 8 Σεπτεμβρίου του 1993. Καλέ, από τότε, πού το θυμάστε? Λοιπόν, τα χαρτιά έτσι γράφουν και μην με διακόπτετε. Την αποκάλυψε λοιπόν Σουπιά με σκοπό να την προσβάλλετε, εννοώντας έτσι ότι η Σουπιά είναι ένα θαλασσινό ύπουλο και πανούργο. Κατά συνέπεια, η Σουπιά σας έκανε μήνυση και ζητά ειδική ικανοποίηση. Εσείς τι λέτε για όλα αυτά? Πώς το λέμε εμείς? Ποιοι εσείς? Εμείς, Μυτιληνοί. Από τη Μυτιλήνη είσαι. Μάλιστα, κυρία Πρόεδρε, από τη Μυτιλήνη. Δεν σκέφτεσαι το μάτι. Ησυχία. Να απαντάς μόνο σε ρωτάμε. Μάλιστα, μωρό, ό,τι πει. Και το μωρό μου κομμένο. Καλά, μωρό. Αφού θα έρθει η Μαγδάλου. Ησυχία. Τι δεν θα έρθει. Δεν παίρνει το μισό. Πάει κατουρίσει. Προσέξτε καλά κατηγορούμενοι. Ορκίζομαι να πω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Ορκίζομαι. Εδώ λέει ότι στις 20 Αυγούστου του 1993 αποκάλεσε στη γειτόνισσά σου Κώστα. Θέλοντας με αυτό να την κατηγορήσεις ότι φτιάχνετε και στολίζετε παραπάνω στο κανονικό, με σκοπό την επίδειξή της σε σένα. Το αποτέλεσμα ήταν να ξεσηκωθούν οι κότες και να σε μηνύσουν. Τι λες για όλα αυτά εσύ? Αχ, κυρία Πρόεδρε, αν ξέρατε τι μπιζού και τι φορέματα τα φορέα αυτή από τέτοια για να πάρω ζωή στο μανάβι και εσείς θα είχατε και ακόμα χειρότερα, μωρό. Να το πάλι το μωρό. Για να συνεχίσετε. Με αιτιομήστε. Όχι ψυχή μου. Τότε τη ψυχή σου δεν την ανακατεύεις. Είμαι από τους κορπουνάκια. Σταμάτα, γιατί έτσι και μου βγάλεις τη ψυχή, θα σου βγάλω τα μάτια. Ησυχία. Ορκίζομαι να πω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Ορκίζομαι ψυχή της ψυχής μου, τα ματάκια μου. Καλά, ένα σκέτο ορκίζομαι, δεν μπορείς να πεις. Μπορώ ψυχή μου. Καλά, καλά. Λοιπόν, κατηγορείτε ότι στις 8 του Νοέμβρη στην κηδεία του παππού σου του Θεμιστοκλή αποκάλεσες τον ιδιοκτήτη του γραφείου καθώς και τους 4 ανθρώπους που σήκωσαν το πέρετρο κοράκια. Στη μήνυσή του ο κύριος Κόρας. Ωραία, κατάλαβα. Εσύ είσαι επικριτή. Απα, ιδέα. Ορκίζομαι να πω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Ορκίζομαι, κυρία Πρόεδρε, την ψυχή της μαλούνας μου. Ησυχία. Λοιπόν, ένα σκέτο ορκίζομαι φτάνει. Καταστήσαμε στο δικαστήριο, πήραμε από το θυμάται. Εντάξει, κυρία Πρόεδρε, ψυχές ελεγχθήκαν, αυτό μου αρέσει. Ησυχία. Και σένα λίγα τα λόγια. Λοιπόν, εδώ βλέπω ότι σε κατηγορεί. Με κατηγορείς, ποιος με κατηγορεί, μωρέ. Ησυχία. Λοιπόν, κατηγορούμε, ναι, πρόσεξε καλά, γιατί εδώ είναι δικαστήριο και τα ταΐσια δεν χωράνε. Μα, κυρία Πρόεδρε, να κατηγορώ ένα δεβέτησα και εμένα. Αν έχουν άδικο, θα τιμωρηθούν. Λοιπόν, άκου και με διακόπτει. Στις 22 του Φλεβάρι, επάνω στο βλέπει για το γάμο του αδερφού σου, αποκάλεσες ένα συγχωριανό σοκοπρόσφυγο. Γιατί βάλετε πιστολιά κοντά στα αυτή του και σε τρόμαξε. Αυτός, μωρέ, το άτιμος με κατηγορεί. Όχι, περίμενε. Το κοπρόσφυγο λοιπόν. Ο συγχωριανός. Όχι, το κανονικό. Ζητάει εξηγήσεις, γιατί όπως ισχυρίζεται, δεν έχει καμία σχέση με τον συγχωριανό και με τις πιστολιές. Απλώς βρίσκονταν εκείνη τη στιγμή στο διπλανό τραπέζι, περιμένουν ότι θα πετάξει κάποιος ένα κόκαλο, άκουσε την κουβέντα και τώρα διαμαρτύρεται. Εσύ τι θα απολογηθείς για όλα αυτά? Μπορώ να μιλήσω, κυρία Πρόεδρε. Μα βέβαια, έχεις το λόγο. Ευχαριστώ, μα δεν έχω να πω πράγμα. Δηλαδή, δεν έχεις την κατηγορία. Όχι, κυρία Πρόεδρε, μα είναι κατάσταση αυτή. Τι εννοείς? Θα μας κάνουν τουρανές, δηλαδή μηνύσεις και τα κοπρόσφυγα. Κατηγορούμε, ναι. Άσε τα σχόλια. Και αν έχεις να πεις κάτι, πες το να τελειώνουμε επιτέλους. Τελειώνω, κυρία Πρόεδρε. Εκείνο το βράδυ που λες, το λες και είσαι κουτός. Ο σύντεχνός μου, η νύφη είχε
Είδες, άλλος κι άλλο δεν πήρε, με καταλαβαίνεις. Στοιχεία. Δεν μου λες, ήρθες εδώ στο δικαστήριο προξενιό. Λοιπόν, ορκίζομαι να πω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Καλά κάνεις και ορκίζεσαι κύριε Πρόεδρε, για να σε πιστεύουμε. Στοιχεία. Δεν ορκίζομαι εγώ, εσύ ορκίζεσαι. Εγώ. Εσύ βέβαια. Πότε το έκανα. Η στοιχεία είπα. Λοιπόν, κατηγορούμενε, ορκίζω να πεις την αλήθεια, γιατί θα σε κλείσω φυλακή. Αν είναι ήρθη να ορκιστώ, εκβιασμός δηλαδή. Λοιπόν, σιωπή. Εδώ βλέπω ότι το πείτε σε κατηγορεί. Γιατί στις 16 του Οκτώβρη του 1994 αποκάλεσε σπίτι έναν άλλο Αιγύπτο.